Σε σύγκριση με τους παραδοσιακούς σκληρούς δίσκους, οι δίσκοι SSD είναι πολύ ανώτεροι σε ταχύτητα, ανθεκτικότητα και κατανάλωση ενέργειας. Ωστόσο, οι SSD μπορεί να παρουσιάσουν δυσλειτουργία πριν από την αναμενόμενη διάρκεια ζωής τους που κυμαίνεται στα 7 με 10 έτη. Η πρόβλεψη μιας πιθανής δυσλειτουργίας είναι το κλειδί της επιτυχίας. Αν μπορείτε να εντοπίσετε τα προειδοποιητικά σημάδια της βλάβης του SSD και να λάβετε προληπτικά μέτρα για να διασφαλιστείτε από τέτοια προβλήματα, τότε δεν θα χρειαστεί ποτέ να ανησυχήσετε για τις συνέπειες που μπορεί να έχει στο δίσκο σας. Σε αντίθεση με τους HDD, οι SSD δεν αποτελούνται από κινούμενα μέρη. Ως εκ τούτου, δεν αντιμετωπίζουν τα προβλήματα που μπορούν να πλήξουν τους παραδοσιακούς σκληρούς δίσκους. Ωστόσο, αν και οι SSD είναι ανθεκτικοί στις μηχανικές βλάβες, άλλα μέρη του υλικού τους μπορεί να μην είναι τόσο ανθεκτικά. Οι δίσκοι SSD απαιτούν τροφοδοτικό και πυκνοτή, τα οποία κινδυνεύουν από βλάβες, ειδικά σε περίπτωση απρογραμμάτιστης διακοπής ρεύματος ή υπερφόρτωσης. Πράγματι, αν η τροφοδοσία διακοπεί απροσδόκητα, οι SSD έχουν την τάση να καταστρέφουν τα υπάρχοντα δεδομένα, ακόμα και αν ο δίσκος δεν παρουσιάσει βλάβη. Οι SSD έχουν το πιθανό πρόβλημα των περιορισμένων κύκλων ανάγνωσης εγγραφής, ένα κοινό πρόβλημα που αντιμετωπίζουν τα περισσότερα είδη μνήμης flash. Στην περίπτωση αυτή, προκύπτει ένα σημαντικό ερώτημα. Ποια είναι η διάρκεια ζωής ενός SSD? Μπορεί να είναι δύσκολο να διαπιστώσετε αν ένας SSD παρουσιάζει βλάβη, ωστόσο υπάρχουν ορισμένα σημάδια που πρέπει να προσέξετε. 1. Αντιμετώπιση προβλημάτων ελαττωματικών μπλοκ. Με τον ίδιο τρόπο που ένας σκληρός δίσκος έχει κακούς τομείς, ένας SSD μπορεί να περιέχει ελαττωματικά μπλοκ. Έχετε αντιμετωπίσει ποτέ ένα σενάριο όπου ο υπολογιστής σας χρειάζεται ασυνήθιστα πολύ χρόνο για να διαβάσει ή να γράψει ένα αρχείο για να αποτύχει στο τέλος? Αυτό ονομάζεται σφάλμα Bad Block SSD. Όταν ο μεγάλος χρόνος ανάγνωσης ή εγγραφής οδηγεί σε αποτυχία της διαδικασίας, εμφανίζεται ένα μήνυμα σφάλματος που προειδοποιεί για ένα ελαττωματικό μπλοκ. Τα κοινά συμπτώματα των κακών μπλοκ είναι 1. Δεν είναι δυνατή η ανάγνωση ή η εγγραφή ενός αρχείου στο σκληρό δίσκο. 2. Ο υπολογιστής ή το σύστημα αρχείων σας πρέπει να επισκευαστεί. 3. Οι ενεργές εφαρμογές συχνά παγώνουν και διακόπτονται. 4. Συχνά σφάλματα κατά τη μετακίνηση αρχείων. 5. Γενικά αργή λειτουργία, ειδικά κατά την πρόσβαση σε μεγάλα αρχεία. 6. Τυχαία κολλήματα. Εάν παρατηρήσετε οποιαδήποτε από αυτές τις ενδείξεις, εκτελέστε λογισμικό παρακολούθησης μονάδας δίσκου. Εάν εμφανιστούν ενδείξεις βλάβης, δημιουργήστε αμέσως αντίγραφα ασφαλείας των αρχείων σας και αναζητήστε ένα νέο SSD. 2. Τα αρχεία δεν μπορούν να διαβαστούν ή να γραφτούν. Υπάρχουν 2 τρόποι με τους οποίους ένα κακό μπλοκ μπορεί να επηρεάσει τα αρχεία σας. 1. Το σύστημα εντοπίζει το κακό μπλοκ κατά την εγγραφή δεδομένων στη μονάδα δίσκου και έτσι αρνείται να γράψει δεδομένα. 2. Το σύστημα εντοπίζει το κακό μπλοκ αφού εγγραφούν τα δεδομένα και αρνείται να διαβάσει τα δεδομένα. Στην πρώτη περίπτωση, τα δεδομένα σας δεν περάστηκαν ποτέ στο σκληρό δίσκο και συνεπώς παραμένουν ανέπαφα. Μπορείτε να δοκιμάσετε να αποθηκεύσετε τα αρχεία σε άλλη τοποθεσία ή να τα μεταφορτώσετε στο cloud, να επανεκκινήσετε τη συσκευή σας και να τα αποθηκεύσετε ξανά στη μονάδα δίσκου σας. Δυστυχώς, η ανάκτηση των δεδομένων σας στη δεύτερη περίπτωση δεν είναι απλή υπόθεση. 3. Το σύστημα αρχείων χρειάζεται επισκευή. Μήπως έχετε δει στην οθόνη του υπολογιστή σας ένα μήνυμα σφάλματος? Ορισμένες φορές, οι λανθασμένες διαδικασίες τερματισμού λειτουργίας μπορεί να είναι η αιτία των προβλημάτων που προκύπτουν στον υπολογιστή σας. Ένας λανθασμένος τερματισμός μπορεί να προκαλέσει επιζήμια σφάλματα σε έναν SSD, γι' αυτό βεβαιωθείτε ότι τον τερματίζετε σωστά. Τα εργαλεία παρακολούθησης SSD εντοπίζουν το λανθασμένο τερματισμό ως έναν από τους βασικούς δείκτες απόδοσης για την υγεία του σκληρού δίσκου. Συχνά,
αυτά τα σφάλματα είναι πέρα από τον έλεγχό μας. Ωστόσο, μπορεί να αποτελούν ένδειξη ότι ο SSD σας συσσωρεύει κακά μπλοκ ή ότι υπάρχει επιπλοκή στη θύρα σύνδεσης. Ευτυχώς, η λύση είναι απλή, καθώς οι συσκευές Windows, Mac και Linux διαθέτουν ενσωματωμένα εργαλεία επισκευής για την επιδιόρθωση ενός κατεστραμμένου συστήματος αρχείων. Αν συναντήσετε κάποιο σφάλμα, το λειτουργικό σύστημα πιθανότατα θα σας ζητήσει να χρησιμοποιήσετε το αντίστοιχο εργαλείο του για να επιδιορθώσετε και να επαναφέρετε το σύστημα αρχείων σας. 4. Συχνά σφάλματα κατά την εκκίνηση. Εάν ο υπολογιστής σας δεν μπορεί να εκκινηθεί και χρειάζεται να πατήσετε μερικές φορές το πλήκτρο επαναφοράς, μπορεί να αποτελεί ένδειξη ότι ο SSD σας έχει βλάβη. Για να προστατευτείτε από την απώλεια δεδομένων λόγω βλάβης του σκληρού δίσκου ή ελαττωματικού μπλοκ, είναι προτιμότερο να δημιουργήσετε αντίγραφα ασφαλείας. Για να διαπιστώσετε αν η μονάδα δίσκου είναι ελαττωματική, κατεβάστε και εκτελέστε ένα από τα συνιστόμενα διαγνωστικά εργαλεία. Εάν έχετε δημιουργήσει αντίγραφα ασφαλείας των δεδομένων σας, μπορείτε επίσης να δοκιμάσετε να μορφοποιήσετε τον SSD και να εγκαταστήσετε ξανά το λειτουργικό σύστημα. 5. Το drive σας γίνεται μόνο για ανάγνωση. Αν ο SSD δεν επιτρέπει επεξεργασία, είναι ένα σίγουρο σημάδι ότι ο δίσκος σας είναι έτοιμος να χαλάσει. Όταν συμβεί αυτό, ο SSD σας ενδέχεται να αρνηθεί να σας επιτρέψει να εκτελέσετε οποιασδήποτε λειτουργίες απαιτούν την εγγραφή δεδομένων στο δίσκο. Ο SSD σας μπορεί να φαίνεται νεκρός για όλες τις προθέσεις και σκοπούς σας, αλλά ευτυχώς μπορείτε ακόμα να ανακτήσετε τα δεδομένα σας εάν ενεργήσετε γρήγορα. Αυτό συμβαίνει επειδή αυτή τη στιγμή ο SSD σας επιτρέπει να διαβάζετε τα δεδομένα στη μονάδα δίσκου, που σημαίνει ότι μπορείτε να αντιγράψετε τα δεδομένα αυτά σε μια άλλη μονάδα. Πριν πετάξετε τον SSD που πιστεύετε ότι έχει χαλάσει, συνδέστε τον ως εξωτερικό σκληρό δίσκο ή δευτερεύοντα σκληρό δίσκο σε έναν άλλο υπολογιστή. Βεβαιωθείτε ότι δεν κάνετε εκκίνηση του λειτουργικού συστήματος από τον SSD, καθώς πρέπει να χρησιμοποιήσετε την κύρια μονάδα δίσκου του υπολογιστή. Εάν ο SSD σας βρίσκεται στα πρόθυρα να χαλάσει ή είναι πάνω από 5 χρονών, το πιο ασφαλές είναι να αγοράσετε έναν αντικαταστάτη. Εν τω μεταξύ, μπορείτε να κάνετε μερικά πράγματα για να παρατείνετε τη διάρκεια ζωής του. Αποφύγετε τις ακραίες θερμοκρασίες που επηρεάζουν τη μονάδα δίσκου, εξασφαλίζοντας καλή ψήξη στον υπολογιστή σας. Αποφύγετε διακοπές ρεύματος και τυχόν ηλεκτρικές διακυμάνσεις. Απελευθερώστε επιπλέον χώρο στον SSD σας για να μετακινήσετε δεδομένα από κακά μπλοκ.